Πώς τα ρομπότ σχεδιάζουν χάρτες ενός χώρου. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς τα ρομπότ καταφέρνουν να δημιουργούν χάρτες ενός χώρου ενώ κινούνται μέσα σε αυτόν, μία διαδικασία που ονομάζεται Simultaneous Localization and Mapping, SLAM, ή ταυτόχρονος προσδιορισμός θέσης και χαρτογράφηση. Τι είναι το SLAM? Το SLAM είναι μια τεχνολογία όπου τα ρομπότ καθορίζουν τη θέση τους στο χώρο και δημιουργούν ένα χάρτη του περιβάλλοντος ταυτόχρονα. Στις πρώτες μέρες της ρομποτικής, αυτές οι δύο εργασίες γίνονταν χωριστά καθώς ήταν εξαιρετικά δύσκολες. Σήμερα υπάρχουν πολλές λύσεις SLAM, κάποιες από τις οποίες είναι πολύπλοκες και απαιτούν αρκετά δεδομένα από αισθητήρες. Ωστόσο, για να ξεκινήσουμε με αυτή τη θεματική, ένα απλό σύστημα SLAM που χρησιμοποιεί ένα δυσδιάστατο σαρωτή LiDAR είναι μια χαρά. Το εργαλείο ROS Visualization, όπως έχουμε πει σε προηγούμενο βίντεο, επιτρέπει την οπτικοποίηση δεδομένων από αισθητήρες LiDAR. Ένα σύστημα SLAM μέσα στο ROS Visualization συνδυάζει δεδομένα από αυτούς τους αισθητήρες και τις διαδοχικές θέσεις του ρομπότ για να χτίσει ένα χάρτη και διαχειρίζεται συντεταγμένες μέσω ενός συστήματος σταθερών πλαισίων ή αλλιώς fixed frame, όπως είχαμε αναφέρει στο προηγούμενο βίντεο. Θα αναλύσουμε λίγο τι είναι τα fixed frame, τι είναι τα σταθερά πλαίσια. Το ROS Visualization χρησιμοποιεί τα fixed frame ως σημεία αναφοράς. Είναι κάτι το οποίο παραμένει σταθερό. Για παράδειγμα, αν επιλέξουμε, όπως θα δούμε, fixed frame ίσον με oddom, με odometry, αυτό σημαίνει ότι αναπαριστά την κίνηση του ρομπότ από την αρχική του θέση. Είναι σαν να στέκεστε στην αρχή της διαδρομής και να βλέπετε το ρομπότ να απομακρύνεται. Κάτι ανάλογο με έναν πεζό ο οποίος κάθεται στην άκρη του δρόμου δίπλα από ένα αυτοκίνητο και βλέπει το αυτοκίνητο να ξεκινάει και να απομακρύνεται από εκείνο. Η επιλογή Fixed Frame ίσον Map, όπως θα δούμε, είναι σαν ένα GPS, είναι αντίστοιχη η λειτουργία με το ODOM, μόνο που έχει την παραπάνω λειτουργία αυτό που λέμε ότι μπορεί να, όταν χάνεται το σήμα, να αναπηδάει στο σημείο που βρίσκει ξανά το σήμα, σαν το GPS για παράδειγμα. Επιλέγοντας το Fixed Frame ως Map, ο χάρτης μένει σταθερός και όπως θα δούμε, τα δεδομένα του LiDAR ενσωματώνονται σε αυτόν, αντίθετα με το ODOM, όπου όλο το σκηνικό μπορεί να φαίνεται σαν να κινείται. Μία πρακτική εφαρμογή του SLAM, όπως θα δούμε και στο σημερινό παράδειγμα, είναι θα χρησιμοποιήσουμε ένα ρομπότ ξανά στον προσομοιωτή Gazebo, το περιβάλλον διεπαφής RQT για να χειριστούμε το ρομπότ και το ROS Visualization για οπτικοποίηση. Το σύστημα θα συλλέγει λοιπόν δυναμικά δεδομένα από το LiDAR και θα ενημερώνει το χάρτη και το SLAM θα διαχειρίζεται τα πλαίσια αναφοράς για να συγχρονίσει τα νέα και τα παλιά δεδομένα που λαμβάνει από τους αισθητήρες. Η διαδικασία λοιπόν χαρτογράφησης μέσω SLAM είναι αρκετά σημαντική για την πλοήγηση των ρομπότ σε άγνωστα περιβάλλοντα. Με εργαλεία όπως το ROS Visualization και συστήματα SLAM μπορούμε να παρακολουθούμε και να βελτιώνουμε τη διαδικασία χαρτογράφησης κάνοντας τα ρομπότ πιο αποδοτικά. Πάμε να δούμε λοιπόν στην πράξη πώς είναι να φτιάχνει το ρομπότ μας ο Kryten ένα χάρτη. Έχουμε ενεργοποιήσει λοιπόν το task μέσα από το VS Code και όπως βλέπετε εμφανίζεται ο προσομοιωτής Gazebo, η διεπαφή RQT και το ROS Visualization του παράθυρου. Θα το μεγαλώσω έτσι ώστε να έχω όλη την εικόνα. Έχουμε εισάγει λοιπόν το μοντέλο του ρομπότ μας, το οποίο βρίσκεται στο ίδιο περιβάλλον προσωμείωσης όπως και στο προηγούμενο βίντεο. Τα κόκκινα σημεία είναι τα δεδομένα που λαμβάνουμε από το LiDAR. Μπορούμε να βγάλουμε την κάμερα βάθους και να προσθέσουμε το χάρτη.
Και να η πρώτη εικόνα του χάρτη μας. Θα μεγαλώσουμε τα σημεία του αισθητήρα LiDAR, έτσι ώστε να μπορούμε να βλέπουμε τη διαφορά θέτοντας την παράμετρο fixed frame σε ODOM και έπειτα σε map. Μπορώ για λίγο να αφαιρέσω και αυτά εδώ και να θέσω το ρομπότ σε περιστροφή. Οπότε καθώς περιστρέφει, αυτό που βλέπω είναι ότι περιστρέφεται και ο χάρτης έτσι ώστε κάθε φορά να ευθυγραμμίζεται με τα σημεία που αναγνωρίζει ο αισθητήρας στο LiDAR. Αν όμως αντί για ODOM επιλέξω Map και ξεκινήσω ξανά την περιστροφή, βλέπω ότι ενώ το ρομπότ γυρίζει, ο χάρτης παραμένει σταθερός. Οπότε η διαφορά μεταξύ επιλογής ODOM και Map, όπως βλέπετε, όπως είπαμε και στην εισαγωγή, είναι ότι ανάλογα το τι θα επιλέξω, το σημείο αναφοράς αλλάζει. Και τα σημεία αναφοράς μπορώ να τα δω ενεργοποιώντας τους μετασχηματισμούς. Βλέπω ότι δίνοντας και επιπλέον κίνηση στο ρομπότ μας, έχοντας ως επιλογή Fixed Frame Map, παρατηρούμε ότι οι μετασχηματισμοί Map παραμένουν σταθεροί και όλοι οι υπόλοιποι αλλάζουν ως προς εκείνους. Αν επιλέξω σαν επιλογή το ODOM και ξανά περιστρέφοντας το ρομπότ, θα δούμε ότι συμβαίνει το ανάποδο. Θα αφαιρέσουμε την πολλή πληροφορία και θα προσπαθήσουμε να κινήσουμε το ρομπότ μας με σταθερό πλαίσιο τον χάρτη και θα δούμε πώς ανανεώνεται ο χάρτης που δημιουργεί το ρομπότ μας. Στη συνέχεια θα δούμε πώς αλλάζοντας τιμές σε διάφορες παραμέτρους για τον σχεδιασμό των χαρτών έχουμε διαφορετικά αποτελέσματα και πώς αυτές επηρεάζουν τη σχεδίαση στη διαδικασία του SLAM. Αυτές οι παράμετροι αφορούν τον αισθητήρα LiDAR και το πρώτο που μπορώ να δοκιμάσω να αλλάξω είναι τον αριθμό των δειγμάτων τον οποίο χρησιμοποιούμε. Μπορούμε να ξεκινήσουμε κάνοντας το 60 και να τρέξουμε ξανά. Προσθέτουμε ξανά το χάρτη μας. Αλλάζουμε το Fixed Frame Map. Και βλέπουμε πόσο πιο αραιό είναι το δείγμα ή το αποτέλεσμα. Δίνουμε μία περιστροφή. Πόσα κενά έχει μεταξύ σε σχέση με πριν. Θα προσπαθήσουμε να το οδηγήσουμε αυτό. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι ο αριθμός των δειγμάτων που λαμβάνουμε από το LiDAR επηρεάζει τα σημεία του χάρτη μας. Στρέφουμε ξανά στο VS Code και μπορούμε να αλλάξουμε τη μέγιστη
και την ελάχιστη γωνία. Αλλάξουμε points σε 5 και να προσθέσουμε το χάρτη μας. Έχουμε επιστρέψει λοιπόν στο ROS Visualization με την αλλαγή στις παραμέτρους Min και Max Angle και επιστρέφοντας στην τιμή των δειγμάτων σε 180. Τη μέγιστη και την ελάχιστη γωνία της έχουμε βάλει -1 και 1 ακτίνια, που σημαίνει ότι είναι περίπου 60 μοίρες. Οπότε το LiDAR αυτή τη στιγμή θα σκανάρει σε ένα εύρος, σε ένα τόξο περίπου 120 μοιρών. Βλέπετε λοιπόν τη διαφορά και πάλι στα σημεία του LiDAR, αλλάζοντας τη μεταβλητή αυτή. Ο στόχος είναι να δούμε με ποιες τιμές θα προσπαθήσουμε λοιπόν να χειριστούμε ξανά το ρομπότ μας, αλλάζοντας τις τιμές αυτές για τη διαδικασία του SLAM. Όπως παρατηρούμε, τα σημεία του χάρτη είναι πολύ πιο πυκνά, αυξάνοντας το δείγμα μας, και η διαδικασία, ο χειρισμός του ρομπότ έχει γίνει σχετικά πιο εύκολο σε σχέση με πριν. Αυτή λοιπόν ήταν μια παρουσίαση. Με αυτό λοιπόν ολοκληρώνεται και αυτό το βίντεο. Μια σύντομη εισαγωγή στο SLAM και πώς μπορούμε να το πετύχουμε, να διαχειριστούμε συστήματα SLAM μέσα στο ROS Visualization. Σας χαιρετώ.